7 φορές τη μάζεψα, 7 φορές τη μάζεψα, 7 φορές τη μάζεψα, αλλά δεν την συμμάζεψα. Παιδιά, μαζέψτε, συμμαζέψτε τις γυναίκες σας, τις φιλενάδες σας. Εκείνο το οποίο θέλω να σας πω, παιδιά, είναι ότι η εκπομπή προσφέρει υγεία. Υγεία. Ο Βορίδης με τα φάρμακά του σου προσφέρει μία μπαστούνα για να μην πεθάνεις. Σίγουρα πάνω στα φάρμακα έχει ακουμπήσει όλος ο κόσμος και τα παίρνει με τις χούφτες. Ο κόσμος λοιπόν χωρίς να προσέχει, τρώει οτιδήποτε του γυαλίζει και μετά κοπανάει τα φάρμακα. Τα φάρμακα και όλες οι βιομηχανοποιημένες τροφές, αγαπητοί κύριοι, ταράζουν το ανοσοποιητικό σύστημα και κάνουν τριών ειδών αντιδράσεις. Η μία είναι η λεγόμενη υπερευαισθησία. Εάν με πειράζει παραδείγματος χάρη η γαρίδα και τη φάω, μπορώ να πάω στο νοσοκομείο γιατί θα πεθάνω. Εκεί λοιπόν εκδηλώνονται κάποια αντισώματα που λέγονται IgE και ενώνονται με τη γαρίδα και μου κάνουν ένα βροχόσπασμο, μου κάνουν ένα είδημα που μπορώ να πεθάνω αν δεν μου κάνουν μία κορτιζόνη. Αυτό ας πούμε είναι λίγο σπάνιο. Τι γίνεται όμως? Μπορεί όμως να μας πειράζει το γάλα, μπορεί να μας πειράζει το ψωμί και οπωσδήποτε μας πειράζουν τα φάρμακα. Εδώ το γράφει. Αυτό λοιπόν είναι από το βιβλίο της ανοσολογίας. Έτσι. Τα φάρμακα λοιπόν σίγουρα επηρεάζουν το ανοσοποιητικό σύστημα. Όχι το επηρεάζουν, το ταράζουν. Όταν λοιπόν παίρνουμε φάρμακα, το φάρμακο δεν το ξέρει ο οργανισμός, το θεωρεί ότι είναι ένας εχθρός. Αντιγόνο. Αυτός λοιπόν ο εχθρός μπαίνει μέσα στον οργανισμό και παράγει αντισώματα. Η ένωση αντισώματος και αντιγόνου δημιουργεί αντίδραση. Ασπιρίνη παίρνω, ντεπών παίρνω, φάρμακα για την καρδιά παίρνω για την πίεση, δημιουργείται μία αντίδραση, μία υπερευαισθησία και γι' αυτό λοιπόν δημιουργείται μία διαταραχή, ειδήματα, τα οποία δεν είναι αθώα. Αυτή η υπερευαισθησία χτυπάει όλο τον οργανισμό και κυρίως δημιουργεί φλεγμονές, βεβαίως. Διότι όταν δημιουργηθεί μία αντίδραση, παράγονται κάποιες ουσίες που λέγονται Ιντερλευκίνη 4, 5, 6, αυτά είναι χημικές ουσίες. Άρα λοιπόν καλό είναι να περιορίζουμε και τα φάρμακα και να μην τρώμε βιομηχανοποιημένη τροφή. Τροφή η οποία είναι απλή. Δεν χρειάζεται ούτε τις σάλτσες της ψυχούλης, ούτε τις μαγιονέζες της ψυχούλης, ούτε τίποτε. Να τρώμε όσο γίνεται υγιεινά. Αυτό που ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα είναι η φυτική φόρμουλα C. Η φυτική φόρμουλα C έρχεται και υποστηρίζει το ανοσοποιητικό σύστημα, διότι το ανοσοποιητικό σύστημα βγαίνει μέσα από το μυελό των οστών. Έρχεται λοιπόν η φυτική φόρμουλα C και δίνει μία όθηση στα λευκά αιμοσφαίρια να σκοτώσουν μικρόβια και να μπορέσουν λοιπόν να εξελιχθούν τα λεμφοκύτταρα σε ταφ λεμφοκύτταρα. Εκτός από τα αντιγόνα που επηρεάζουν τον οργανισμό, και αυτά τα αντιγόνα είπαμε ότι είναι τα φάρμακα και οι χημικές ουσίες και δημιουργούν μια υπερευαισθησία που λέγεται αλλεργία, υπάρχει και ο τύπος 2, ο οργανισμός να παράγει αντισώματα από τα ίδια τα κύτταρά του. Κάποια στιγμή τρελαίνεται όταν κουράζουμε πολύ το ανοσοποιητικό μας σύστημα, τότε λοιπόν τρελαίνεται και αρχίζει και τα βάζει με το θηροειδή,
τα βάζει και δημιουργείται οι λεγόμενες θυροειδίτιδες, Χασιμότο και τέτοια, τα βάζει με το πάγκρεας και έχουμε το διαβήτη τύπου 1, τα βάζει με τα στομάχη και έχουμε την ατροφία του στομάχου, τα βάζει με το μυϊκό σύστημα και καταστρέφονται οι μύες, τα βάζει με το νεφρό. Αυτές είναι οι αυτοάνωσες νόσεις που λέμε. Δηλαδή, τα ίδια τα κύτταρα του οργανισμού λειτουργούν σαν κακό, σαν αντιγόνο. Ο άνθρωπος λοιπόν τα έχει βάλει με τα κύτταρά του. Αυτό είναι μια ατυχία, η οποία όμως και αυτή μπορεί να προβλεφθεί όταν εσύ κοιμάσαι καλά. Γι' αυτό φωνάζω χυλικό μαγνήσιο 2 κάθε βράδυ και μετά φόρμουλα του ύπνου. Αυτό που ανανεώνει, που δυναμώνει το ανοσοποιητικό σύστημα, κύριοι, είναι η ηρεμία και ο ύπνος. Την ηρεμία την κάνει το χυλικό μαγνήσιο, και να μην περιμένω να κάνω εγώ Χασιμότο, να μην περιμένω να κάνω διαβήτη, να μην περιμένω να κάνω ρευματικά. Τα ρευματικά ανήκουν στις υπερευαισθησίες που τα έχουν βάλει με τα κύτταρα. Δηλαδή τα ίδια τα κύτταρα είναι εχθρός του ανθρώπου. Αυτό σημαίνει υπερευαισθησία. Εάν όμως παίρνεις το χυλικό μαγνήσιο, κάνεις έναν καλό ύπνο, παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ τη φυτική φόρμουλα C, ελαχιστοποιείται η περίπτωση να πάθεις αυτοάνωση νόσο. Διότι την αυτοάνωσο νόσο δεν την παθαίνεις μπαμ και κάτω, μεσολαβεί κάποιο χρονικό διάστημα που το ανοσοποιητικό σου σύστημα είναι ντίγκα, είναι υπερφορτωμένο, κουρασμένο, και εν συνεχεία τα βάζει με τον ίδιο τον οργανισμό, και γι' αυτό βγαίνουν τόσες αυτοάνωσες παθήσεις. Ψωρίαση, δώσε και μένα μπάρμπα, ψωριάσεις. Τι σημαίνει? Αυτοάνωση νόσο. Λεύκη, αυτοάνωση νόσο. Ρευματικά, αυτοάνωση νόσο. Χασιμότο, αυτοάνωση νόσο. Διαβήτης, αυτοάνωση νόσο. Έτσι. Άρα λοιπόν οι βιταμίνες σε μεγάλες ποσότητες δυναμώνουν, ισχυροποιούν το ανοσοποιητικό σύστημα και μας βοηθάει και ο βαθύς και καλός ύπνος. Κάθε μέρα λοιπόν βλέπουμε την ανάγκη αυτών των 4 βιταμινών. Την ανάγκη. Κάθε μέρα φέρνω καινούριο πίνακα για να σας δείξω πόσο ανάγκη έχουμε αυτές τις ισχυρές βιταμίνες. Οι γιατροί λοιπόν δεν έχουν καμία γνώση, όταν λέμε καμία γνώση, με τις βιταμίνες, και ιδιαίτερα όταν είναι σε μεγάλες δόσεις. Το ανοσοποιητικό φτιάχνεται, τα νεύρα φτιάχνονται, οι μύες φτιάχνονται, τα κόκαλα φτιάχνονται, όλα λοιπόν έχουν σχέση με αυτές τις 4 βιταμίνες. Το μαγνήσιο, εκτός ότι βοηθάει τον ύπνο και τη χαλάρωση, βοηθάει και την οστεοπόρωση. Βοηθάει το μαγνήσιο και τις φλεγμονές, τις αρθρίτιδες. Βοηθάει και το ζάχαρο. Βοηθάει και την ενέργεια. Πώς λοιπόν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς χυλικό μαγνήσιο? Ποιος θα βοηθήσει το ανοσοποιητικό να είναι σε καλή κατάσταση, ή ο θύμος αδένας να παράγει τα F4? Τα λευκά αιμοσφαίρια χωρίζονται σε λευκά και σε λεμφοκύτταρα. Η βιταμίνη C οριμάζει τα λεμφοκύτταρα στο θηροειδή, στο θύμο αδένα, και γίνονται ισχυρά εναντίον των ιώσεων. Η φυτική φόρμουλα C. Η ΔΕΗ ισχυροποιεί τα νεύρα και γενικά το μεταβολισμό και στηρίζει τις ορμόνες. Η ισχυρή φόρμουλα B, γιατί τη λέω ισχυρή φόρμουλα B? Διότι βοηθάει το σηκώτη, το κυριότερο όργανο, που από εκεί περνάνε όλο το αίμα. Μέχρι τώρα σας μίλησα για την υπερευαισθησία από τα φάρμακα και τις χημικές ουσίες. Σας μίλησα λοιπόν ότι ο οργανισμός τα βάζει με τα δικά του τα κύτταρα και έχουμε τις αυτοάνωσες παθήσεις, και πηγαίνουμε λοιπόν τώρα σε μία διαταραχή που συμβαίνει μέσα στα έντερα, που ενώνεται, παραδείγματος χάρη, το γάλα είναι κακό, είναι ένα αντιγόνο που ενώνεται με τα αντισώματα και δημιουργεί προβλήματα.
Αυτά λοιπόν λέγεται υπερευαισθησία στα ανοσοσυμπλέγματα. Το ψωμί έχει μέσα γλουτένη. Η γλουτένη είναι ένα αντιγόνο. Ενώνεται με τα αντισώματα και σου κάνει αλλεργία. Αυτό λοιπόν που βρίσκεις εσύ και φουσκώνεις και ενοχλείσαι δεν είναι ένα πράγμα απλό. Είναι μία υπερευαισθησία του εντέρου και δημιουργείται αλλεργικές αντιδράσεις. Η αλλεργία είναι πάρα πολύ κακό. Αλλεργία σημαίνει ότι ο οργανισμός κάνει άλλο έργο. Όταν λοιπόν πίνουμε γάλα ή τρώμε αυτό το ψωμί, το ακατάλληλο, τότε λοιπόν ενώνεται το ψωμί ή το γάλα με τα αντισώματα και δημιουργούνται ανοσοσυμπλέγματα, περνάνε μέσα από το τείχομα του εντέρου και δημιουργούν παρενέργειες. Δημιουργείται ένα πρίξιμο και γενικά μία αναστάτωση του οργανισμού. Τα ανοσοσυμπλέγματα λοιπόν τα τσακίζει τα πεπτικά ένζημα. Τα πεπτικά ένζημα λοιπόν έρχεται και σπάει αυτά τα ανοσοσυμπλέγματα. Όταν λοιπόν εμείς έχουμε πριξίματα, δεν είναι ένα πράγμα μηχανικό απλό, είναι μία ανοσολογική αντίδραση. Τα πριξίματα, τα φουσκώματα δεν είναι κάτι απλό. Είναι αλλεργική αντίδραση, το οποίο ενώνει το γάλα ή το ψωμί με τα αντισώματα και δημιουργούνται τα λεγόμενα ανοσοσυμπλέγματα που δημιουργούν αλλεργίες. Δεν είναι μόνο τα πριξίματα του εντέρου, είναι και οι αντιδράσεις ολόκληρου του οργανισμού. Είμαστε στον τύπο 3, υπερευαισθησία από ανοσοσυμπλέγματα που κυρίως βγαίνουν από το γάλα, το ψωμί ή ό,τι σου δημιουργεί πρίξιμο. Τα πριξίματα θεραπεύονται με τα πεπτικά ένζημα και τα φιλικά μικρόβια. Πεπτικά ένζημα και φιλικά μικρόβια. Είδατε λοιπόν πόσο επιστημονικά το βάζω. Ο άλλος λέει, γιατρέ μου, βοήθησέ με να μην έχω φουσκώματα, μην έχω πριξίματα. Τι λέει ρε φίλε? Κατάλαβε ότι αυτά τα φουσκώματα και τα πριξίματα είναι μια υπερευαισθησία του ανοσοποιητικού συστήματος, το οποίο το κουράζει. Μετά νιώθεις κομάρες. Γιατί τσακώνεται ο οργανισμός. Έτσι. Και εν συνεχεία έχουμε την υπερευαισθησία από επαφή. Δηλαδή οι γυναίκες πλένουν με απορρυπαντικά και παθαίνουν μια δερματίτιδα. Αυτό είναι μια υπερευαισθησία εξ επαφής. Φοράνε ένα λουράκι. Έτσι. Και αυτό λοιπόν τους πειράζει το δέρμα. Είναι υπερευαισθησία εξ επαφής. Μια δερματίτιδα, διότι έρχεται σε επαφή ένα ξένο σώμα με το δέρμα. Μπορεί να είναι το λουράκι, μπορεί να είναι το νικέλιο, βάζουν μπρασελέ. Το νικέλιο δημιουργεί πρόβλημα. Όταν λοιπόν δημιουργηθεί μια αντίδραση στο δέρμα, οι γιατροί το λένε κνίδωση. Εδώ βοηθάει η βιταμίνη C. Η βιταμίνη C λοιπόν, συν τα ηχθιέλαια, η βιταμίνη C λοιπόν προστατεύει να μην μπει η χημική ουσία, εδώ είναι το δέρμα, να μην περάσει το δέρμα, διότι το σκάει το δέρμα, το σπάει το δέρμα και μπαίνει μέσα. Εδώ λοιπόν βοηθάει η βιταμίνη C. Η βιταμίνη C πρωί, μεσημέρι, βράδυ ξανααναγεννάει το δέρμα και ισχυροποιεί το ανοσοποιητικό. Υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι αφαιρείς εσύ το αίτιο. Άμα πλένεις με απορρυπαντικά, να πλένεις με γάντια. Αν σε πειράζει το λουράκι, ένας φαρμακοποιός τον ενοχλούσε, η σκόνη. Όχι, τον ενοχλούσε το χαρτί, φοβερό πράγμα. Έτσι. Και γενικά μόνο η φυτική βιταμίνη C ενεργοποιεί τα ταφ κύτταρα. Το ανοσοποιητικό σύστημα παίζει με τα λεμφοκύτταρα και καμιά φορά έχουμε αναστροφή του λεμφοκυταρικού τύπου, δηλαδή ανεβαίνουν τα λεμφοκύτταρα και πέφτουν τα λευκά. Έτσι. Αυτό λοιπόν έχει σχέση με ιούς αλλά και αλλεργίες. Έτσι. Λοιπόν, εγώ λοιπόν σήμερα σας μίλησα ότι υπάρχουν 4 ειδών αλλεργίες. Η μία είναι από φάρμακα και χημικές ουσίες. Οι άλλες είναι ότι τσακώνεται το ίδιος ο οργανισμός με τα κύτταρά του.
Η τρίτη είναι ότι μέσα στα έντερα ενώνονται ουσίες μαζί με αντισώματα, κυρίως από το γάλα και το ψωμί, και συνεχεία οι αλλεργίες εξ επαφής που να βάζεις γάντια. Έρχομαι λοιπόν να σας πω τις αρετές αυτών των 4 βιταμινών. Μην περιμένουμε να πάθουμε αλλεργίες και να αρχίζουμε να παίρνουμε τις βιταμίνες, έτσι. Η ισχυροποίηση του οργανισμού είναι αυτή που μας απαλλάσσει από τα φάρμακα. Τα φάρμακα λοιπόν, παιδιά, κάνουν σοβαρότατες αλλεργίες. Όταν λέμε σοβαρότατες, καμιά φορά είναι και επικίνδυνες. Και γι' αυτό λοιπόν χρειάζεται να έχουμε και μια κορτιζόνη στο σπίτι μας. Πάμε για διάλειμμα. Λοιπόν, παιδιά, κάθε μέρα προσπαθώ να σας πείσω ότι πρέπει να παίρνετε όλοι τις βασικές βιταμίνες. Όταν λέμε όλοι, μην αφήνετε τον οργανισμό σας να κατρακυλήσει. Όσο μεγαλώνουμε, τόσο λοιπόν υπολειτουργούν τα όργανα. Όσο τα βοηθάμε, δεν φτάνουμε σε μια ηλικία 65 χρονών και να είμαστε άχρηστοι. Όταν λέμε άχρηστοι, έτσι. Λοιπόν, πάω λοιπόν στις απαντήσεις. Πάω λοιπόν στον προστάτη. Ο Γιαννάκης, 62 χρονών, έχει υπερπλασία του προστάτη καλοήθη. Το PSA είναι 4,4 και 80 εκατοστά είναι ο προστάτης μεγάλος. Φίλε, πρέπει να πας στο ρουμπέσι και να στον εξαχνώσει. Υπάρχει ένα μηχάνημα που μπαίνει ένα παλούκι από το πουλί σου με επισκληρίδιο αναισθησία, έτσι, και αυτό λοιπόν μπαμ και κάτω εξαχνώνει το προστάτη. Δεν έχεις ούτε αιμορραγίες ούτε τίποτε, έτσι. Αυτά τα κάνουν μερικοί ουρολόγοι, μεταξύ και ο ρουμπέσης. Μέχρι που να πας στο ρουμπέσι, παίρνε τη φόρμουλα του προστάτη, αλλά οπωσδήποτε είσαι δρομολογημένος για επέμβαση. Έτσι. Η Ανούλα, 86 χρονών, μένει στο Πορτοράφτη και μου λέει, γιατρέ μου, να είσαι καλά, με απείλαξες από την ουρολίμωξη. Όταν λοιπόν μια γυναίκα 86 χρονών έχει ουρολίμωξη και μπορεί να ανέβει ο πυρετός 40, θα τη σκοτώσει. Άρα λοιπόν, χωρίς αντιβίωση, χωρίς φάρμακα, βοηθήσαμε την κυρία Άννα. Με τη φόρμουλα των νεφρών και το κράνα βοηθάμε όλες τις ουρολιμώξεις. Φόρμουλα των νεφρών. Πάει αυτό. Τώρα μου λέει, ρε γιατρέ μου, έχω προβλήματα στη μνήμη. Κυρία μου Άννα, 86 χρονών, πολύ νωρίς ξεκίνησαν τα προβλήματά σου. Άκουσε. Θα παίρνεις οπωσδήποτε το βράδυ 2 χιλικά μαγνήσια. Οπωσδήποτε. Θα παίρνεις 2 φόρμουλες του ύπνου, οπωσδήποτε, και θα ξυπνάς και θα τρως καρύδια, φρούτα, μαζί με την ισχυρή φόρμουλα B. Η ισχυρή φόρμουλα B περιέχει την B3 που κάνει διαστολή των αγκίων του εγκεφάλου και ξαναχαρίζει τη μνήμη. Με εγγύς. Πάει. Ντεμοντέ είναι το τζίνγκο μπιλόμπα. Το τζίνγκο μπιλόμπα είναι ντεμοντέ. Αυτό που βοηθάει τον εγκέφαλο είναι ισχυρή φόρμουλα B. Έτσι. Πάρε 2 το πρωί. Μπαμ και κάτω. Αλλά μετά φαγητό όμως. Μετά φαγητό. Έτσι τώρα. Πάει και αυτό. Από εκεί και πέρα θα σε βοηθήσει οπωσδήποτε και τα ηχθιέλαια. Διότι ο εγκέφαλος είναι από ηχθιέλαια. Και μην παίρνετε λιμπιντόρ. Εάν θέλετε να χάσετε τη μνήμη σας, είναι να παίρνετε λιμπιντόρ. Όσοι έχουν χολυστερίνη, να παίρνουν το φυτικό λιμπιντόρ, που βγαίνει από το ρύζι. Πάει και αυτό. Λοιπόν, η κυρία Βάσο, 67 χρονών, έχει προβλήματα στη μέση. Σχεδόν όλος ο κόσμος έχει προβλήματα στη μέση. Ήρθε λοιπόν η μπενφοθιαμίνη να σώσει όλο τον πληθυσμό από προβλήματα στη μέση και κυρίως από χειρουργία. Κυρία Βάσο, θα παίρνεις μπενφοθιαμίνη 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ, και θα παίρνεις
και την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Εγώ λοιπόν είμαι ένας από αυτούς τους ανθρώπους που ξυπνάω το πρωί και έχω πρόβλημα στη μέση και γενικά είμαι πιασμένος. Πονάω ρε παιδί μου, πιασμένος. Το πρωί λοιπόν, εγώ δεν τις πίνω 2 πρωί, 2 βράδυ, τις πια και τις 4 το πρωί. Είμαι άλλος άνθρωπος. Άλλος άνθρωπος είμαι. Όταν λέμε άλλος άνθρωπος, άλλος άνθρωπος. Η μπενφοθιαμίνη ήρθε να σώσει τον κόσμο από προβλήματα των νεύρων, προβλήματα της μέσης και να τον γλιτώσει από αυτό το λυρίκα. Όλοι οι νευρολόγοι δίνουν λυρίκα για τον πόνο της μέσης, το λεγόμενο νευροπαθητικό πόνο. Το λυρίκα δεν είναι καλό φάρμακο. Μπενφοθιαμίνη, άριστο μπενφοθιαμίνη, με εγγύηση ο αναισθησιολόγος Ανδρέας Φικιώρης. Μία κοπελιά 35 χρονών έχει ημικρανίες. Μωρό μου, το μαγνήσιο θα σε σώσει. Θα παίρνεις 2 μαγνήσια το βράδυ, 2. Τη φόρμουλα του ύπνου, θα ξυπνάς το πρωί και θα τρως φρούτα και καρύδια ματσούκα και θα παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B. Διότι οι μικρανίες θέλουν ξεκούραση και ενέργεια. Όταν λείπει ενέργεια και εκτός από την B να πάρεις και Q10 το πρωί. Ένα Q10 με λεμόνι κάνει μία ηλεκτρονική ανάφλεξη και παράγει ενέργεια. Οι μικρανίες θέλουν ενέργεια. Προχθές τα λέγαμε. Εντάξει, πάει και αυτό. Και πρόσεχε την τροφή. Αυτό που κάνει αλλεργίες είναι το ψωμί και το γάλα. Το ψωμί και το γάλα δημιουργεί υπερευαισθησίες στο έντερο και κατ' επέκτηση ενοχλεί το νευρικό σύστημα. Είσαι αλλεργική στο γάλα και στο ψωμί και σου κάνει μία υπερευαισθησία, διότι η υπερευαισθησία στα έντερα χτυπάει και το νευρικό σύστημα. Τώρα, από εκεί πέρα, οι μικρανίες μπορεί να έχουμε και κατά τη διάρκεια της περίοδου. Είναι ορμονικό το θέμα. Ή να παίρνεις αντισυλληπτικά. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι αυτά που σου είπα. Λοιπόν, πάρα πολλοί κόσμος έχει παροξυσμική κοιλιακή αρρυθμία. Έχει δηλαδή κολπική μαρμαργή, η οποία δεν είναι μόνιμη, σου ανεβαίνει η πίεση, κάνεις κολπική μαρμαργή. Έτσι. Μία κυρία 55 χρονών περνάει παροξυσμική κολπική ταχυκαρδία. Εκεί λοιπόν βοηθάει οπωσδήποτε το λεξοτανίλ. Σίγουρα. Έτσι. Και βέβαια το λεξοτανίλ πρέπει να το πάρεις αμέσως, πρέπει και εν συνεχεία ο καρδιολόγος θα σου δώσει ένα αντιαριθμικό. Ρυθμονόρ λέγεται αυτό, αγκορών λέγεται αυτό, σεταλόλ λέγεται. Εκεί έχει τη θέση ο καρδιολόγος. Αλλά θα βοηθήσει όμως οπωσδήποτε το χυλικό μαγνήσιο. Το χυλικό μαγνήσιο βοηθάει το ρυθμό της καρδιάς. Το χυλικό μαγνήσιο. Όταν όμως φτάσουμε στην κολπική μαρμαργή, δεν φτάνει μόνο το μαγνήσιο, μην τρελαθούμε, και εγώ παίρνω αγκορών. Εγώ λοιπόν, η καρδιά μου από τις 100 ρυθμούς, οι 15 είναι τρελές. Και παίρνω το αγκορών. 2 φάρμακα παίρνω. Το βράδυ γλυκοφάστ και το πρωί αγκορών. 2 φάρμακα παίρνω. Λοιπόν, έτσι, από εκεί και πέρα το υγρό της καρδιάς θέλει λασίξ. Αυτά είναι όμως του καρδιολόγου. Είναι του καρδιολόγου, διότι εσύ βρίσκεσαι σε οξία φάση. Δεν μπορώ να ανακατευτώ εγώ. Εγώ ανακατεύουμε στα χρόνια. Στα χρόνια λοιπόν θέλουν υποστήριξη με τις 4 βασικές βιταμίνες και όταν χαλάνε τα όργανα, μπαίνουμε στις φυτικές φόρμουλες. Να μην παίρνετε χημικά φάρμακα. Δηλαδή, μην παίρνετε λεξοτανίλ. Κάνει υπερβολικά κακό. Φόρμουλα του ύπνου. Να παίρνετε τη φόρμουλα της καρδιάς.
Όλοι δεν έχουμε καλό κλάσμα εξωθήσεως. Δεν βγαίνει αρκετό αίμα. Η φόρμουλα της καρδιάς περιέχει καρνιτίνη, Q10 και ταυρίνη που ρυθμίζει το κάλιο, το ασβέστιο, έτσι, που έχει σημασία για την καρδιά. Έτσι. Εν συνεχεία τα νεφρά. Κάθε μέρα λέω ότι σώζονται τα νεφρά με τη φόρμουλα των νεφρών. Το σηκώτη. Δώσε και με ένα μπάρμπα. Δώσε και με ένα μπάρμπα. Λιπόδη δίθυση, οι γυναίκες από τα γλυκά, οι άνδρες από το διαβήτη. Φόρμουλα του ύπατος σε 2 μήνες καινούριο, του κουτιού, έτσι. Όσοι κάνουνε πέτρες, σαμ. Το σαμ λοιπόν σε 2 μήνες αφαιρεί τις πέτρες. Όταν έχεις πέτρες στη χολιδόχο κίστη, έχεις πέτρες και στο σηκώτη. Βουλώνουν τα χοληφόρα. Όταν βουλώνουν τα χοληφόρα, όλες οι τοξίνες κυκλοφορούν στο αίμα σου και εσύ λοιπόν είσαι πεσμένος. Δεν μπορεί να πάρεις τα πόδια σου. Έτσι. Και εν συνεχεία η φόρμουλα των γονάτων ήρθε να σώσει τα γόνατα και κυρίως να μην κάνουμε χειρουργείο. Παρακαλώ κύριοι, σας παρουσιάζω την φόρμουλα την αντιφλεγμονώδη, 2 πρωί-βράδυ και την φόρμουλα των γονάτων που ξαναφτιάχνει γόνατα 2 πρωί, 2 βράδυ. Τι άλλο να σας βοηθήσω. Πάμε για διάλειμμα. Η σειρά μας έρχεται. Εγώ στα λέω και κάνε ό,τι θέλεις. Μα ξέχνα αυτά που ξέρεις. Αλλάξανε πολλά. Εγώ παιδιά σας τα λέω. Ακούστε, μην παίρνετε λιμπιντόρ. Το λιμπιντόρ χρειάζεται μόνοι όσοι έχουν 350 χολυστερίνη και λίγο, όχι που οι γιατροί δίδουνε 40. Το λιμπιντόρ λοιπόν καταστρέφει σηκώτια, νεφρά και μύες. Η κυρία Σοφία είναι 75 χρονών. Όταν ένας άνθρωπος είναι 75 χρονών, έχει χάσει το 50% των μειών του. Το έχει χάσει λόγω ηλικίας. Επί 2 χρόνια λοιπόν παίρνει λιμπιντόρ και έχασε πάρα πολύ μυϊκό ιστό. Μου λέει, γιατρέ μου, πάει το μυϊκό μου σύστημα, δεν μπορώ να πάρω τα χέρια μου, τα πόδια μου. Κυρία Σοφία, από το λιμπιντόρ είναι. Μην παίρνε 2 χρόνια το λιμπιντόρ. Παιδιά, το φυτικό λιμπιντόρ είναι για 2 μήνες. Το φυτικό λιμπιντόρ είναι για 2 μήνες. Μέσα σε 2 μήνες σου ρίχνει τη χολυστερίνη και έρχεται ισχυρή φόρμουλα B, 2 την ημέρα με 3 ηχθιέλαια, να σου ρυθμίσει το σηκώτη να μην ξανανεύει χολυστερίνη. Μην παίρνετε τσάμπα λιμπιντόρ. Είναι η καταστροφή του ανθρώπου το λιμπιντόρ. Η καταστροφή του σηκωτιού, των μειών, του εγκεφάλου, αμνησία. Το λιμπιντόρ, κυρία Σοφία, θα σε στείλει. Παίρνε λοιπόν για ένα διάστημα 2 μήνες το φυτικό λιμπιντόρ και μετά ισχυρή φόρμουλα B και τα ηχθιέλα, θα πας καλά. Η Ιωάννα 53 χρονών ξεκινάει να έχει πρόβλημα με τη χολυστερίνη. Μωρό μου, θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, 2B, ισχυρή φόρμουλα B. Παιδιά, όταν σας λέω ισχυρή φόρμουλα B, μην παίρνετε σκέτο B, ισχυρή φόρμουλα B. Τελειώσαμε. Θα παίρνεις 3 σούπερ ωμέγα. Όταν σας λέω σούπερ ωμέγα, κάποιο λόγο έχω. 3 σούπερ ωμέγα. Μην μου παίρνεις απλά ωμέγα 3, σούπερ. Και θα σου πω εγώ, τέρμα η χολυστερίνη. Λοιπόν, ένας πέδαρος 64 χρονών μου διάζει το αριστερό του χέρι. Μου λέει, γιατρέ μου, δεν είναι από την καρδιά μου. Φίλε, με εγγύηση, μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ και να παίρνεις και 3B. 2, πρωί, μεσημέρι, μην παίρνεις το βράδυ. Πρωί, μεσημέρι, γιατί το βράδυ μπορεί να σε φτιάξει, να σε ανεβάσει. Έτσι, με εγγύηση. Όταν λέμε με εγγύηση, Ένας άλλος που μπαμ και κάτω θεραπεύει τους πόνους είναι ο γιατρός ο Στούμπος. Κάθε μέρα το λέω. Εγώ λοιπόν συνεργάζομαι με μάγκες γιατρούς. Είναι ένας μάγκας γιατρός, ο Στούμπος, που κάνει ενέσεις όσοντος. Όσοι θέλετε, επισκεφτείτε το. Μπαμ και κάτω. Εγώ δεν έχω κανένα όφελος και εγώ σε αυτόν πάω και με φτιάχνει.
Εγώ γέρασα και δεν κάνω ιατρείο. Κάνω ιατρείο κάθε Πέμπτη. Δεν έχω κέφι να δουλέψω. Εγώ δεν θέλω να δουλεύω. Δεν θέλω να δουλεύω. Λοιπόν, 67 χρονών η Κατερινούλα και αρχίζει να βλέπει μια κουρτίνα. Αρχή καταράκτη. Εάν τυχόν παίρνεις, όποιος παίρνει τη φυτική φόρμουλα ΣΕ δεν κάνει καταράκτη. Όποιος παίρνει τη φυτική φόρμουλα ΣΕ δεν κάνει καταράκτη. Όποιος παίρνει τη φυτική φόρμουλα ΣΕ δεν κάνει καταράκτη. Τώρα που ξεκινάει ο καταράκτης, εκτός από τη φυτική φόρμουλα ΣΕ, θα παίρνεις και καρνοσίνη, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής. Διαφορετικά, σε περιμένει ο οφθαλμίατρος για χειρουργείο. Λοιπόν, χολυστερίνη, το είπαμε αυτό, πάει και αυτό. Ένα κοριτσάκι 19 χρονών έχει ευαισθησία στα ούλα. Γράψε, κοριτσάκι. Θα ζητήσεις λοιπόν ένα ψευδάργυρο το οποίο το γλύφεις. Ο ψευδάριος τσακίζει τις φλεγμονές, αλλά είναι ένας ψευδάργυρος που απορροφείται κάτω από τη γλώσσα. Ψευδάριος που τον πιπιλάς. Πάει αυτό. Θα παίρνεις 3 φορές την ημέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, βιταμίνη C. Ο ψευδάργυρος τσακίζει τις φλεγμονές, η φυτική φόρμουλα C αναπλάθει ούλα και το Q10 βοηθάει πάρα πολύ και αυτό τις φλεγμονές. Το μεσημέρι Q10 με λεμόνι, μετά το μεσημεριανό φαγητό και τέρμα. Και βέβαια να πλένεις τα ούλα σου με αλατόνερο. Καθώς λοιπόν βουρτσίζεις τα δοντάκια σου, μπούκωσε και λίγο αλατόνερο και θα σου πω, διότι το αλατόνερο σκοτώνει μικρόβια και σφίγγει τα ούλα. Λοιπόν, πολύποδα στη φωνητική χορδή. Όταν λοιπόν μιλάμε συνεχώς ή τραγουδάμε, ερεθίζονται οι φωνητικές χορδές και κάνει ένα καρούμπαλο. Αυτό θεραπεύεται μόνο με χειρουργείο. Από εκεί και πέρα η φυτική φόρμουλα C βοηθάει, τα ηχθιέλαια βοηθάνε, αλλά όταν δημιουργηθεί πολύποδας θέλει να αξίσουμε τις φωνητικές χορδές και να βγάλουμε τον πολύποδα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα στη Χολιδόχο Κίστη, 68 χρονών. Έτσι, όταν τρώμε γλυκά, όταν πίνουμε φάρμακα, δημιουργούμε πέτρες. Όταν λοιπόν ταλαιπωρούμε το σηκώτη, κάνει πέτρες και γενικά τοξικές ουσίες ερεθίζουν τη Χολιδόχο Κίστη. Οι πέτρες και οι πολύποδες στη χολή, αγαπητή κυρία των 68 χρονών, σημαίνει ότι το σηκώτη σου το έχει ταράξει. Πρόσεξε. Θα παίρνει ΣΑΜ πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Το ΣΑΜ τι κάνει? Ανοίγει τα χοληφόρα για να φύγουν οι βρωμιές, να φύγει η χολή. Η χολή λοιπόν πίζει μέσα στο σηκώτη σου και δημιουργεί πέτρες, λάσπη και ερεθίζει τη Χολιδόχο Κίστη και κάνει πολύποδες. 3 ΣΑΜ. Θα παίρνεις οπωσδήποτε 2 βιταμίνες B, μία πρωί, μία μεσημέρι, 3 ηχθιέλαια και πάρα πολύ νερό. Μέσα σε 6 μήνες θα είναι καινούριο το σηκώτη σου. Διότι εγώ σε 2 μήνες θα είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά δεν μπορώ να σου εγγυηθώ ότι μέσα σε 2 μήνες θα φύγουν πολύποδες και πέτρες, θέλει λίγο περισσότερο χρόνο. Αλλά ότι σε 2 μήνες θα είσαι μια άλλη γυναίκα, πρώτα έχεις κομάρες. Με σηκώτη προβληματικό έχεις κομάρες. Λοιπόν, ο Ηλίας 56 χρονών, παιδιά, η μπενφοθιαμίνη είναι η πιο διαδεδομένη βιταμίνη. Όλος ο κόσμος τρέχει στα φαρμακεία, δεν προλαβαίνουν οι φαρμακοποιοί να δίδουν μπενφοθιαμίνη, γιατί όλος ο κόσμος έχει ευαισθησία στη μέση. Ο Ηλίας 56 χρονών έχει προβλήματα στη μέση. Αλλά τι γίνεται? Του χτυπάει το ισχυακό νεύρο και τον ταράζει. Μπενφοθιαμίνη 2 πρωί, 2 βράδυ, θα πάρεις ισχυρή φόρμουλα B 1 πρωί, 1 μεσημέρι και οπωσδήποτε μαγνήσιο, 2 μαγνήσια το βράδυ. Και θα σου πω εγώ, αν σε πονάει το πόδι σου, το χτυπάει. Και άμα θέλεις, κάνει και καμία ένεση στο στούμπο. Ο στούμπος είναι μπαμ και κάτω.
Όταν λέμε μπαμ και κάτω, μπαμ και κάτω. Ο Γεωργάκης, 70 χρονών, έχει ανεβασμένο το PSA 3, τόσο. Φόρμουλα του προστάτη. Παιδιά, ήρθανε οι φυσικές φόρμουλες. Τα φάρμακα είναι καλά, αλλά λίγο. Και λίγο. Πολύ, να παίρνετε πολύ τα φυτικά φάρμακα. Τα φυτικά φάρμακα δεν σε πειράζουνε. Πάρε φυτική φόρμουλα, για τον προστάτη. Λοιπόν, τα είπαμε και αυτά. Οι ελιές και πανάδες. Πρέπει να μάθει όλος ο ελληνικός λαός τι σημαίνει ελεύθερες ρίζες. Οι ελεύθερες ρίζες είναι ουσίες που διεγείρουν, που δημιουργούν σκουριά, βλάπτουν τον οργανισμό. Και αυτό φαίνεται από τις ελιές και τους πανάδες. Οι ελιές και οι πανάδες είναι διέγερση της οξύδωσης. Θα παίρνεις, αγάπη μου, φυτική φόρμουλα σε. Τώρα το καλοκαίρι φουντώνουν και οι ελιές και οι πανάδες. Φυτική φόρμουλα σε 2, προτού πάμε στην παραλία. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, φυτική φόρμουλα σε. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, φυτική φόρμουλα σε. Τι γίνεται. Προασπιζόμαστε από την οξύδωση του ηλίου. Αυτό κάνει διέγερση και κάνει σε ελιές και πανάδες. Τώρα, δεν φτάνει μόνο η φυτική φόρμουλα σε, θα παίρνεις και καρνοσίνη. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ καρνοσίνη και θα ελαττωθούν και οι ελιές και οι πανάδες. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. 2 φορές χειρούργησε τη μέση της, μια κυρία 62 χρονών, από ατύχημα και πονάει συνεχώς. Τι να κάνει? Δεν σου είπα, μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ. Μπενφοθιαμίνη. Ήρθε η μπενφοθιαμίνη να σώσει τον κόσμο. 2 πρωί, 2 βράδυ, ισχυρή φόρμουλα B πρωί βράδυ και το θαυματουργό μαγνήσιο το βράδυ. Όσοι έχουν πίεση και ζάχαρο κινδυνεύουν από κολπική μαρμαριγή και βέβαια από μια υπερένταση. Υπερένταση, πίεση και ζάχαρο κάνει κολπική μαρμαριγή. Μου λέει γιατρέ μου, έχω πάθει 1-2 φορές κολπική μαρμαριγή. Μπορώ να παίρνω τη φόρμουλα της καρδιάς? Και βέβαια. Εγώ λοιπόν πριν 3 χρόνια είχα μόνιμη κολπική μαρμαριγή που μου την έφτιαξε ο Χριστόφορος ο Κοτούλας. Κάποιες κολπικές μαρμαριγές χειρουργούνται με το λεγόμενο ablation. Μου έκανε ένα εξωτερικό ablation και πήγα καλά. Από εκεί και πέρα όμως παίρνω, αγαπητή κυρία, το μαγνήσιο. Το μαγνήσιο λοιπόν βοηθάει τις αρρυθμίες και οπωσδήποτε η φόρμουλα της καρδιάς. Γιατί? Διότι η καρδιά αποσυντονίζεται από το κάλιο. Η ταυρίνη λοιπόν εξισορροπεί. Η διαταραχή του καλίου που μπορεί εύκολα να γίνει βοηθιέται με την ταυρίνη. Το δε μαγνήσιο βοηθάει στην ήρεμη λειτουργία της καρδιάς. Το δε Q10 σου δίνει ενέργεια συν την ταυρίνη. Η φόρμουλα της καρδιάς επιβάλλεται για όλες τις καρδιές. Και αυτές που είναι ερωτευμένες και αυτές που δεν είναι. Εμένα είναι ερωτευμένη η καρδιά μου. Είναι με τη δασκάλα του χορού μου. Να τη δω, με πιάνει ταχυκαρδία. Δεν φτάνω βέβαια στη μαρμαριγή. Τώρα, όσο για το ζάχαρο, κουκλάρα μου, για το ζάχαρο, χρώμιο, καρνοσίνη και ερλιποϊκό οξύ. Όσοι έχετε ζάχαρο και δεν παίρνετε χρώμιο, τη βάψατε. Αναγκάζεστε να πάρετε πολλά φάρμακα. Χρώμιο. Όσοι έχετε ζάχαρο και δεν παίρνετε καρνοσίνη και ερλιποϊκό οξύ, γρήγορα θα χαλάσουν και τα νεφρά σας και τα μάτια σας. Λοιπόν, λίπος στο σηκώτη. Έχω γίνει ο καλύτερος θεραπευτής στη λιπόδη δίθηση. Φόρμουλα του σηκωτιού για λιπόδες είπα. Σε 2 μήνες καινούριο. Ψήξη στο κεφάλι, πρόσωπο, αυχένα σε έναν άνδρα 60 χρονών. Κοίταξε να σου πω κάτι. Τώρα, αυτή η ψήξη εξαρτάται. Εγώ σε συμβουλεύω να πας στον Στούμπο και να σου κάνει ενεσούλες
όζοντος. Έτσι, σίγουρα θα σε βοηθήσει οπωσδήποτε, το χυλικό μαγνήσιο, ισχυρή φόρμουλα B, θέλει πολύ μεγάλη B. 3 την ημέρα θέλει B, έτσι, το χυλικό μαγνήσιο, η ΣΕ, B και μαγνήσιο θέλει πολύ, έτσι. Και βέβαια με τις ενεσούλες του οξυγόνου θα βοηθηθούν και μπορεί να σε βοηθήσει μετά από αυτά. Οι ενέσεις όζοντος σίγουρα βοηθάνε. B και μαγνήσιο σίγουρα βοηθάνε. Και μετά βοηθάει και ο Βαλάντης, ο κινησιοθεραπευτής Βαλάντης. Η Ιωάννα 58 χρονών πονάει στα γόνατα. Παιδιά, είμαι πρίτανης, όχι καθηγητής, πρίτανης στα γόνατα. 58 χρονών πονάει στα γόνατα. Έλα ρε, εδώ φτιάχνουμε τις 80'ρες. Λοιπόν, αντιφλεγμονώδη φόρμουλα 3 την ημέρα. Φόρμουλα των γονάτων 2 πρωί 2 βράδυ. Η φόρμουλα των γονάτων έχει και κολαγόνο, έχει μέσα και γλυκοζαμίνη και χονδροϊτίνη, αλλά και καρχαρία. Κυκλοφορεί μέσα στις αρθρώσεις καρχαρίας και λιπαίνει τις αρθρώσεις. Χασιμότο, αυτοάνωση διαταραχή, εδώ, στον τύπο 2 είσαι. Σίγουρα λοιπόν η βιταμίνη C 3 την ημέρα βοηθάει, 3 την ημέρα. Αλλά οπωσδήποτε βοηθάνε ο ύπνος, χυλικό μαγνήσιο, η B και τα σούπερ ωμέγα 3 και οπωσδήποτε σελήνιο. Ο θηροειδής θέλει εκτός από τη C και την B σελήνιο. Και γενικά να ισχυροποιήσεις το ανοσοποιητικό σύστημα. Μια βιταμίνη που ισχυροποιεί πάρα πολύ το ανοσοποιητικό σύστημα είναι η βιταμίνη D, αλλά δεν την παίρνετε σκέτη, θέλει D με K2. Η βιταμίνη D ισχυροποιεί το ανοσοποιητικό σύστημα, αλλά δημιουργεί όμως και πέτρες στα νεφρά. Γι' αυτό χρειάζεται K2. Όταν παίρνετε τη βιταμίνη D και την K2, θεραπεύεστε από την αρτηριοσκλήρωση και δυναμώνει πάρα πολύ το ανοσοποιητικό. Αρθρίτιδα στην Αγγελικούλα, 64 χρονών, στον Αφιένα, μωρό μου, αρθρίτιδες στον Αφιένα, φόρμουλα αντιφλεγμονώδη, 3 την ημέρα, μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί 2 βράδυ. Όσο για τους πολύποδες στο στομάχι, θα πάρεις την φόρμουλα για το στομάχι. Έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Παιδιά, κάθε μέρα προσπαθώ να σας πείσω ότι μόνο οι μεγάλες δόσεις των βιταμινών διορθώνουν τις λειτουργίες. Όταν χαλάνε τα όργανα, να ζητάτε από το γιατρό τις φόρμουλες. Μην καταφεύγετε στα φάρμακα. Τα χημικά φάρμακα να τα παίρνετε, αλλά λίγο. Ζητάτε από το γιατρό, ρε γιατρέ, δεν υπάρχει καμία φόρμουλα γι' αυτό. Να ελαχιστοποιήσετε τα φάρμακα, διότι τα φάρμακα κάνουν σοβαρές αλλεργίες.